Συνάδελφοι, παρακαλώ. Παρακαλώ, συνάδελφοι. 5 λεπτά, συνάδελφε. Κύριε Πρόεδρε, Παρακαλώ, συνάδελφοι. Κύριε Πρόεδρε της ΠΟΣΕΙ ΚΑΕΤΑΜ, κύριε Πρόεδρε του ΔΣ και μέλη του ΔΣ του ΣΕΙ ΚΑΕΤΑΜ Κεντρικής Μακεδονίας, κύριε Πρόεδρε και μέλη του Προεδρείου της Γενικής Συνέλευσης, συνάδελφοι, συναδέλφισες, η τριετία 2010-2013 που μας πέρασε ίσως ήταν η χειρότερη οικονομικά στη χώρα μας τα τελευταία χρόνια. Ο ΣΕΙ ΚΑΕΤΑΜ Κεντρικής Μακεδονίας βρέθηκε στη δύση του κυκλώνα, θύμα της καταστρεπτικής πολιτικής της απελπούδας κυβέρνησης το έτος 2012. Αναζητώντας τη χαμένη της ιδεολογική ταυτότητα, η πλειοψηφούσα παράταξη του ΔΣ, με επικεφαλή στον πρόεδρο του ΔΣ, ο οποίος τυχαίνει να είναι και αντιπρόεδρος της ΠΟΣΕ, αυτονομήθηκε, Παρακαλώ, συνάδελφοι, λίγο προσοχή με νοοτροπίες και καταστημένα του παρελθόντος. Έφτασε μάλιστα στο σημείο το πρόσφατο συνέδριο της ΠΟΣΕΙΚΑ στην Καλαμπάκα να καταψηφίσει τον οικονομικό απολογισμό της ΠΟΣΕ. Και εδώ θα ήθελα να βάλω τον εξής προβληματισμό. Αυτονόμηση, κύριε Απελθόντα Πρόεδρε, και επανάσταση ως προς τι, συνάδελφοι, συναδέλφισες, το συνδικαλιστικό κίνημα διανύει μια μεγάλη κρίση στις μέρες μας. Τόσο η αγωνιστική του αποτελεσματικότητα, αλλά όσο και η ιδεολογική του ταυτότητα αμφισβητείται σφόδρα από τους εργαζομένους, οι οποίοι αποτελούν τη ραχοκοκαλιά του εργασιακού μας γίγνεσθε. Η ΔΑ και η ΚΑΕΤΑΜ, φίλες και φίλοι, ως δημοκρατική και ανεξάρτητη παράταξη, παραμένει σταθερή τόσο στις ιδεολογικές της θέσεις, όσο και στην αγωνιστικότητά της, η οποία εκφράζεται και δραστηριοποιείται στους εργασιακούς χώρους. Σε αντίθεση δε με άλλους εκπροσώπους παρατάξεων, που ενώ αποτελούσαν ενεργά μέλη άλλων συνδικαλιστικών παρατάξεων, σήμερα τα ίδια ακριβώς άτομα αποκηρύσσουν το παρελθόν τους και τη μέχρι τώρα ταυτότητά τους, λες και δεν είναι οι ίδιοι που ήταν μέχρι πρώτος αυτοί που εκπροσωπούσαν την πλειοψηφιούσα παράταξη, από την οποία για ευνόητους λόγους θέλουν να κρατήσουν αποστάσεις. Αλήθεια, κύριε Πρόεδρε του ΔΣ και Αντιπρόεδρε της ΠΟΣΕ, εσείς δεν δηλώσατε ευθαρσώς στο συνέδριο αυτή στην Καλαμπάκα ότι δεν ξεχάσατε από πού προέρχεστε? Αν ναι, αυτό σημαίνει μελλοντικά την επιστροφή σας στο μητρικά ιδεολογικό σας χώρο. Σήμερα, τα προβλήματα του μεγαλύτερου οργανισμού κοινωνικής ασφάλισης είναι πολλά και αφορούν ευρύ φάσμα. Προβλήματα τα οποία γιγαντώθηκαν από διάφορες τευλώσεις. Και εδώ τίθεται το εξής ερώτημα: κατά πόσο οι συνδικαλιστικές κινητοποιήσεις και αγώνες γίνονται εκφραστές της θέλησης των εργαζομένων. Είναι άραγε αρκετό για τον ΣΕΙ ΚΑΕΤΑΜ Κεντρικής Μακεδονίας η μόλις 2 με ως 3 φορές κατάληψη του περιφερειακού υποκαταστήματος Θεσσαλονίκης? Αρκεί αυτό για να αναδείξει τα προβλήματα του ΙΚΑ τόσο σε νομαρχιακό όσο και σε περιφερειακό επίπεδο? Ένα άλλο σοβαρό θέμα προς συζήτηση και κριτική είναι ασφαλώς και το οικονομικό. Αλήθεια, διερωτάται κανείς, τι μπορεί να υποθέσει κάποιος για την πλειοψηφούσα παράταξη ενός πρωτοβαθμίου οργάνου, η οποία αφού πρώτα συνέβαλε με την πολιτική της στη σοβαρή μείωση του εισοδήματός μας, στη συνέχεια δήλωσε αυτονόμηση, προσπαθώντας να διαγράψει το παρελθόν της? Βέβαια, για το οικονομικό μας μαρασμό φέρει ευθύνη και η ηγεσία της ΠΟΣΕ. Αλλά εσείς, κύριε Πρόεδρε του ΔΣ, δεν συνεχίζετε να την εκπροσωπείτε ως και σήμερα από το πόσο του Αντιπροέδρου αυτής? Συναδέλφοι, συνάδελφοι, όλοι περιμένουμε εδώ και χρόνια τον νέο οργανισμό. Παρατηρούμε επίσης τραγικές ελλείψεις σε επίπεδο διοίκησης στις κατατόπου οργανικές μονάδες. Όλοι μας αναγνωρίζουμε ότι είμαστε πολύ λιγότεροι από όσοι θα έπρεπε να είμαστε και σαν να μην έφταναν όλα αυτά, πρόσθετα προβλήματα με δικαστικές αποφάσεις ταλαιπωρούν τους συναδέλφους μας της προκήρυξης K9, διαταράσσοντας την εργασιακή ηρεμία όλων μας. Η ΔΑ και η ΚΑΕΤΑΜ σε όλα τα ανωτέρω προβλήματα και ειδικά στο θέμα της K9 τα αντιμετώπισε υπεύθυνα και αποφασιστικά. Σημειωτέων δε η δυναμική της και ξεκάθαρη θέση της παραπονής στην υπηρεσία των συναδέλφων της K9 συνέβαλε στην επίλυση του προβλήματος αποτελεσματικά. Τελειώνοντας τη σύντομη κριτική μου στο απελθόν ΔΣ του ΣΕΙ ΚΑΕΤΑΜ Κεντρικής Μακεδονίας, αναρωτιέμαι,
Πρώτον, υπάρχει φως στο τούνελ. Γιατί τόσα χρόνια ακούμε αγώνες και διεκδικήσεις, αλλά εισπράττουμε πενιχρά αποτελέσματα. Δεύτερον, σε ένα εργασιακό περιβάλλον που συνεχώς εξελίσσεται, είναι εφικτό συνδικαλιστικές θέσεις και απόψεις να βελτιώνονται ως προς το καλύτερο και όχι να εξυπηρετούν καιροσκοπικές πολιτικές ανάλογα με τις εποχιακές τάσεις. Τρίτον, πώς είναι δυνατόν άραγε ένας σύλλογος διοικούμενος επί σειρά ετών από μια πλειοψηφούσα παράταξη με αυξημένες εργασιακές ευαισθησίες, αφού πρώτα έφτασε τα πράγματα σε οριακό σημείο, να δηλώνει ξαφνικά αποστασιοποίηση και ρήξη? Συναδέλφοι, συνάδελφοι, στις επερχόμενες εκλογές που θα λάβουν χώρα στις 22 Δευτέρου του 12, καλείστε να εκπλέξετε το μελλοντικό σας διοικητικό συμβούλιο. Κάποιοι θα προσπαθήσουν να σας πείσουν ότι μέχρι τώρα σας εκπροσωπούσαν καλά και ότι θα προσπαθήσουν μελλοντικά να σας εκπροσωπήσουν καλύτερα. Μην τους πιστέψετε. Κάποιοι θα ισχυριστούν ότι εκφράζουν νέες απόψεις και ιδέες, οι οποίες όμως θυμίζουν πολλές φορές το παρελθόν αυτών. Μην τους πιστέψετε. Ψηφίστε και στηρίξτε τη ΔΑ και η ΚΑΕΤΑΜ, μια σταθερή και διαχρονική δύναμη εκπροσώπησης των εργασιακών σας συμφερόντων. Σε ευχαριστώ πολύ για τον χρόνο σας.